γκάρφωσα ρε μα... Έλα ρε μα... Τι δεν γκάρφωσα γαμώ το σπίτι μου γαμώ. Ήτανε και καλό γαμώ το σπίτι μου. Εδώ μπροστά μου το πήρε. Μαλάκα. Θα με τρελάνει ρε μαλάκα αυτό το ζύκι, θα με τρελάνει ρε μαλάκα. Όπως ξέρουμε, το short jigging είναι ένα πολύ απρόβλεπτο ψάρεμα. Μπορεί να συμβούν τα πάντα. Από το να σου έρθει ένα ψάρι στα πόδια σου όπως στην προηγούμενη σκηνή,
μέχρι το να σου έρθουν 5 μανάγια μαζεμένα σε ένα πλάνο. Αυτό έγινε στο επόμενο σκηνικό που θα δείτε, καθώς τζίγκαρα κοίτα να το ανεβάσω στο πλάνο πάνω ώστε να κάνω μια αλλαγή. Ανεβήκαν από το βυθό 4-5 μανάγια, ξανά άφησα τον πλάνο τότε να πατώσει, αλλά δεν το πήρα. Εντάξει, δεν με νοιάζει, ούτε που δεν πήρα ψάρι ούτε τίποτα. Είμαι ευχαριστημένος στο ότι ένιωσα ένα strike και στο ότι είδα τα ψάρια να κυνηγάνε. Ό,τι πλάνο έβαλα πέρα από το σαρντίν δεν έκανε τίποτα, δηλαδή σήμερα δούλευε μόνο ο σαρντίν, σαρδέλα ουσιαστικά. Δείτε το βίντεο και θα καταλάβετε. Αυτό δεν το πιάσει με σπίνι. Κάτι τα κυνηγάει. Κι άλλα πέρα από αυτό. Όχι. Όταν είναι έτσι έξω είναι φοβισμένο. Μαλάκα μου, επιτεθήκανε πολλά μαζί. Ναι. Ναι. Όλα στην επιφάνεια βγήκανε. Μεγάλα. Γενικά όπως ξέρουμε δεν έχει σημασία αν θα πιάσει ψάρι ή όχι. Από το να πας σε μια μέρα η οποία δεν θα έχεις ούτε κυνήγια ούτε κάποιο strike και προφανώς ούτε κάποιο ψάρι, εγώ δηλαδή το προτιμώ να δω κάποια κυνήγια όπως είδατε ήδη στο προηγούμενο σκηνικό ή έστω ένα strike, και ας μην το πάρω το ψάρι, εγώ θα είμαι ευχαριστημένος, διότι βλέπω ότι υπάρχει ζωή στο σημείο που είμαι. Είναι ένα καινούριο σημείο για μένα, έχω πάει 2 φορές. Σήμερα ήταν η δεύτερη και είδα ότι τα ψάρια εκεί πέρα κυνηγούσαν από τις 9 μέχρι τις 11 το πολύ 11. Όλη η ακτογραμμή μπροστά μου ήταν γεμάτο ψηλό, σαρδέλα, αλλά εγώ προσωπικά πρώτη φορά βλέπω τόσο πολύ ψηλό. Ήταν πάρα πολύ μεγάλο κουπάδι, πάνω από 100 ψάρια, στο ψηλό εννοείται. Κατά τις 11.30 έβλεπα ότι γίνεται ένα κυνήγι, γιατί έσπαγε το ψηλό, αλλά εγώ δεν πήρα κάποιο χτύπημα. Δοκίμασα ό,τι τεχνική μπορούσα να κάνω με το καθό τζίγκαρα, δηλαδή 1-2 ανοίγω, 5 δευτερόλεπτα ξανακλίνω 1-2 ή συνεχόμενο τζιγάρισμα, αλλά τίποτα. Ίσως ήθελε κάτι πιο... τι να πω, δεν ξέρω. Κάτι πιο γυαλιστερό, δεν ξέρω. Τύπου sardine slider
Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Εμένα με νοιάζει που πήρα ένα strike και πήρα και ένα κυνήγι, 2 κυνήγια βασικά, τα οποία και στα 2 κυνήγια ανέβηκαν 4-5 μανάλια για ένα ψάρι, τον πλάνο μου δηλαδή. Και εγώ από εκεί και πέρα είμαι ευχαριστημένος. Ποτέ μην τα παρατάτε. Σίγουρα η θάλασσα θα σου δώσει ψάρι κάποια στιγμή. Αυτά. Keep jigging.